Δεν τον περάζουν τώρα, έτσι. Θα μείνει σκυλόψαρο, Μην το σφίγγει. Νίκο, τούνα μπορεί να είναι. Όχι. Τούνα δεν πρέπει. Ο κάμεα μικρή, ρε παιδί μου. Αλλά άμα έρχεται σαν πατσαβούρι, άμα έρχεται να πούμε. Είναι καλό ψάρι. Είναι καλό ψάρι. Βαρύ ψάρι. Γεμάτο ψάρι. Ήρθε, ρε. Να σκάσει τώρα πάνω. Ψαρούκλα είναι, παιδιά. Θεριό είναι. Πού του, ρε. Περίμενε. Άσπρησε. Τώρα θέλει χαλαρά. Άρα συναγρίδα είναι, ρε. Συναγρίδα είναι, βρε. Συναγρίδα είναι. Θα είναι 8 κιλά. Θα το κρεμάσω στο αυτού το μη του έλεσαι. Τι τέρας είναι αυτό, ρε. Ναι. Τι παίρνεις τώρα, τα σίδερα. Ξέρω εγώ, εκεί κοιτάζω τώρα να... Ήσυχα. Πόσο είναι, Νίκο? Εγώ σε είπα 8 θα είναι αυτό που θα βγάλω. Στο είπα. Σε είπα ότι θα είναι 8. Ολόφαρτος και Σε τίποτα. είπα μεγάλο δόλωμα, μεγάλο ψάρι. Ναι. Ήσυχα. Έλα κορτσάρα μου, εσύ για αύριο. Το φέρνω, ρε Νίκο, σταμάτα. Άρε, κουλόβαρδι. Το θα καθούμε τώρα. Έπρεπε να φύγουν όλοι οι σουσουπιές από μέσα, να μην μείνει καμία γάμο. Απόλαυση. Μου λέει, ρε, κάτσε να κοιτάζουμε και το ψάρι, Δεν το ρε. κάνουμε, μην αγχώνεσαι, μην αγχώνεσαι. Τελειωμένο είναι. Τελειωμένο είναι, σταμάτα, Νίκο, κάνει αντίσταση. Άσε να το γλυκάνω. Όταν θα είμαι σε φάση τέτοια δεν θα με μιλάς. Παίρνει το ψάρι μέσα, ρε. Το ψάρι πάρει, μην το Το κοιτάς. ψάρι να πάρω. Μη σου φέρει το ψάρι κοντά, μη φέρει το. Δέκα σκυλάκια είναι. Τι δέκα, ρε, τι δέκα. Ποιο είναι δέκα, ρε. Αυτό είναι- Αυτό είναι 12-13 κιλά, ρε, Νίκο. 12-13 κιλά. Ναι, 12-13 κιλά. Κάτσε. Με μένα δεν Παίρνει. Πόσο είναι, 13, παραπάνω θα σου πω εγώ, 15 κιλά. Με μένα δεν τα βγάζεις πέρα. Όλα πέντε. Όχι θέμα. Πάμε Μπαμπίνο. Με μένα δεν τα βγάζεις πέρα. Κατάλαβες. Άντε μη στρίξω πίσω. Τι είσαι ρε μαλάκα. Πω Παναγίτσα μου, χορταστικό ψάρι. Αυτό τα Κουρταστικό ψάρι. πήρε όλα μέσα, ρε παιδιά, να πούμε. Νίκο, Όλα μέσα, είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο, Έχουμε σπάσει ρεκόρ. Ρεκόρ ρε μαλάκα. Απίστευτο. Απίστευτο ρε παιδιά. Ωρε Παναγίτσα μου. Τι ήταν αυτό ρε. Αφού σε λέω στην αρχή, λέω όσο και να είναι η συναγρίδα δεν μπορεί να τραβάει έτσι ρε φίλε. Δηλαδή, Ρε παιδιά, εγώ νόμιζα, λέω, επειδή σταμάτησε ήταν... Νίκο, είχε δύναμη πολύ το ψάρι, έτσι. Είχε φαινόταν. πολύ δύναμη. Μα Και το σου φουλάκι λέω το- δεν είναι συναγρίδα στην αρχή. Στο φούρι θα το φέρνω αγόρι. Αυτό ακριβώς. Πόσο ρε Νίκο, για σου ακούσα να μείνει καμιά 25, να όχι. Όχι. Πάνω από 10 κιλά σίγουρα είναι παιδιά. 10 κιλά πλάκα. 12. Παιδιά 13-14 κιλά ψάρι είναι. Είναι 13-14 Κοίταξε κιλά μαλάκα ψάρι. πράγματα. Κοίταξε πράγματα, θα τρελαθώ ρε. 13-14 κιλά ψάρι είναι. Θα τρελαθώ ρε μαλάκα. Θα άμα το φουσκώσω κι όλα πώς θα γίνει. Ωραία, πούστη πράγμα. Έλα, πάρε λίγο την απόκη. Άσε με να το χαρώ λίγο. Μπράβο, ρε. Άσε με να το χαρώ. Είναι κουκλάρα μου. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά. Μωράκι μου, ποιον μοιάζεις εσύ. Ποιον μοιάζεις κούκλα μου. Ένα αγκίστρι πιάστηκε, ρε γάμο. Και τι είσαι αναγκαστική και πόσο είναι. Η σκέτη μου ήταν να φύγει να πει. Και δύο. Μπράβο. Κουκλάρα μου. Τώρα τράβανα. Γαβρί μου. Πάλι λίγο πίσω ρε μπάμπη. Δεν μπορώ να το πάρω. Ρε Νίκο πίσω, τι να πάω. Εδώ δες. Νίκο, πού το βάζεις αυτή να το πέσω. Δεν κάνεις τι άλλο. Τελείωσε. Φίλε, εγώ τελείωσα. Τελείωσες. Παραδίδω την άδειά μου, έχω ολοκληρωθεί σαν ψαράς. Τελείωσες Δεν για θέλω άλλο σερτί. πια τίποτα. Δεν έχω πιάσει τέτοιο ψάρι. Τι το θα πιάσεις. Μην Εγώ με εκεί λες. σε δίνω. Να το πιάσεις, αλλά. Όταν θα περάσεις αυτά τα κιλά, να με ξαναπάρεις μαζί σου. Πόρε μαλάκα, κοίταξε 10 πράγμα. κιλά, 10 κιλά πλάκα. Όχι ρε, 15 κιλά ψάρι είναι. Πρόσχε. Τόσα καρδιά είναι, ρε. Ναι ρε παιδιά, ένα μετά άλλο. Τι μην πεις τώρα, πόσες φορές μας έχουν κόψει. Τι σε έλεγα για τη θάλασσα όταν μπαίναμε, δεν σε είχα γράψει ένα. Ναι, να το βάλουμε πάνω, να το γράψουμε το αυτό και να το κολλήσουμε πάνω. Φυσικά αυτό για άγαλμα είναι να το κάνουμε.
Αντιβαλσαμό σου. Πραγματικά ρε παιδιά, έχω τρελαθεί. Απίστευτο πράγμα. Καλά τώρα έπιασε. Τι είμαστε, ρε Τρισάρι παιδί. τώρα, πλάκα. Τι είμαστε εμείς γάμο την πουτάλα μου. Βέβαια, έπιασα εγώ άσχετος. Μπράβο ρε.